συνάρτηση μεταφοράς ενός ιδανικού χαμηλοπερατού φίλτρου με συχνότητα αποκοπής 2π3. Είμαστε πλέον υπουργέ. Όχι, ξεχάστε το αριθμό. Έφυγε πάλι την άκρη και τα λοιπά. Ξανά, να βρείτε τη συνάρτηση μεταφοράς ή την κρουστική απόκριση ενός ιδανικού χαμηλοπερατού φίλτρου με συχνότητα αποκοπής ω2π3. Τι να κάνουμε. Πρώτα απ' όλα σχεδιάζουμε το ιδανικό χαμηλοπερατό φίλτρο. Η δεύτερη κίνηση είναι να το εκφράσουμε μαθηματικά. Εξορισμού όλα τα φίλτρα, άμα δεν μας λέει κάτι διαφορετικό, έχουν πλάτος 1. Εντάξει, εξορισμού. Όλα τα φίλτρα. Εκτός αν μας λέει κάτι άλλο, το ξαναλέω. Άρα, για να το εκφράσουμε αυτό μαθηματικά, πρέπει να κάνουμε αυτό. Είναι 1 από μείον 2π3. Εντάξει, η μαθηματική έκφραση για να δούμε τη συνάρτηση μεταφοράς ή την κρουστική απόκριση θα πάρουμε το τύπο του αντίστροφου μετασχηματισμού του Φούργια. Ορισμένα ολοκληρώματα. Από τε έχουμε πολλούς. Κάτσε εδώ. Η κρουστική απόκριση. Η συνάρτηση μεταφοράς είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα στην συγκεκριμένη περίπτωση. Θα είναι 1/2π. Ο τύπος του αντιστρόφου.